turning. This is redemption's hour. In the midst of a world lost for love, you are all we have now. The lost returning, salvation is all around. In the midst of a world broken down, you are all we have now. For you are God and this hope is ours. So Father, open the skies, flood the earth with your light. This is love to bring a world indifferent. Say Θέλουμε να κάνουμε τη διαφορά. Να είμαστε η διαφορά. fire that won't burn out. Το νέο κρασί θέλει καινούργια σκιά. This could go, you were Σε προσκαλούμε στις συναντήσεις των νέων Για να κάνουμε τον οραματισμό μας με τη δύναμη του Ιησού να γίνει πραγματικότητα. the anthem of your renown. As we lift up our eyes and look to your glory come. Το γυμνάσιο θα έχει την πρώτη του συνάντηση το Σάββατο 6 Οκτωβρίου. Και προσκαλεί όλα τα γυμνασιόπαιδα για να συγκρότηση. So call us το Λύκειο. Και οι 18 έως 35 χρονών Δεν σταμάτησα καθόλου να το καλοκαίρι. αλλά τώρα είναι έτοιμοι για τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά Με καινούργιο ενθουσιασμό για το νέο κρασί που ετοιμάζει ο Θεός. Έλα κι εσύ να γεμίσουμε τα ποτήρια ο ένας του άλλου. με το νερό που δίνει ο Ιησούς. Έλα να λατρεύσουμε μαζί αυτόν που πέθανε για χάρη μας Και να κοινωνήσουμε στο κρασί που είναι το αίμα του, της Νέας Διαθήκης. Έλα να μάθουμε την αλήθεια του. όπως είναι γραμμένη.